ένα από τα τραγικά της σύγχρονης νεοελληνικής μας ζωής είναι ότι 100 χρόνια μετά και ακόμα δεν έχουμε ένα ενιαίο ιστορικό αφήγημα στο οποίο να συμφωνούν όλοι οι ιστορικοί, αφήστε τους υπόλοιπους. Και γιατί, είναι παράξενο αυτό. Σχετίζεται και με την ελληνική ιδεολογία και με το πώς διαμορφωθήκαμε και οι δεκαετίες που ακολούθησαν το 1922. Εμείς λοιπόν τώρα κάνουμε αυτή την συνάντηση πιο πολύ για, με αφορμή το τελευταίο μου βιβλίο που είναι αυτό, το «Μεταξύ Σεβρών και Λοζάνης». Είναι, θα λέγαμε για μένα προσωπικά, έτσι θα σας πω και λίγο κάποια προσωπικά στοιχεία. Με αυτό κλείνω ένα κύκλο έτσι, έρευνας και μελέτης που ξεκινάει από το, περίπου από το 1986, πολύ, αρκετά μικρός κάνω τη στροφή, δηλαδή είναι και αυτό ένα αποτέλεσμα της μεταπολίτευσης με μια έννοια, και κυρίως γιατί προερχόμουν από οικογένειες προσφύγων. Οι γονείς του πατέρα μου Πόντι, που πέρασαν όλη αυτή την τραγωδία και του Πόντου, του Καυκάσου, του εμφυλίου πολέμου μεταξύ Λευκών και Πολσεβίκων, την πολιτική του Λένιν με τη συνθήκη του Μπρεζλιτόφσκ, που τους ουσιαστικά προσφυγοποίησε, την προσφυγιά στην Ελλάδα το 1922 από τη μια, και από την άλλη τους Μυρνιούς παππούδες. Από εδώ, που ο παππούς ήταν εχμάλωτος των Τούρκων το Σεπτέμβριο του 1922. Όπως ξέρετε, με το διάταγμα του Νουρεντίν, όταν κάνουν την παρέμβαση οι Αμερικανοί για να αφήσουν τους αμάχους να φύγουν, ο Κεμάλ επιτρέπει να φύγουν μόνο οι άμαχοι και κρατούν ως ομήρους όλους τους άνδρες από 15 έως 45 έλεγαν χρόνων, αλλά και πολύ περισσότερο. Υποθέτουμε ότι κράτησαν, ξέρουμε δηλαδή, ότι κράτησαν περίπου 100 με 160.000 άτομα. Πόσοι επέστρεψαν από αυτούς? 16.000 άτομα. Μεταξύ αυτών και ο παππούς μου. Εγώ λοιπόν, αγαπητοί φίλοι, είχα την τύχη να μεγαλώσω με παππούδες οι οποίοι μιλούσαν. Μιλούσαν, οπότε λίγο πολύ αυτά μας ήταν οικεία. Αλλά αυτό που ήταν ανίκιο, θα λέγαμε, από ένα σημείο και πέρα, όταν αρχίσαμε να τα συνειδητοποιούμε, εγώ τουλάχιστον σε προσωπικό επίπεδο, είναι η σιωπή που υπήρχε στην ευρύτερη κοινωνία. Πραγματικά σιωπή. Μια σιωπή η οποία ήταν γνωστή. Μας την έχουν περιγράψει και πολύ σημαντικοί διανοούμενοι. Θα σας διαβάσω τι έγραψε το 88, την εποχή δηλαδή που εγώ κάνω τη στροφή από τα μαθηματικά στην ιστορία και σπουδάζω ιστορία και κάνω αυτή όλη την περιπλάνηση. Τι λέει η Άλκης Κυριακίδου Νέστερος? Είναι μια κορυφαία ανθρωπολόγος, κοινωνιολόγος στο Πανεπιστήμιο Θεσσαλονίκης. Γράφει το 88 σε ένα φιλολογικό περιοδικό. Στο σχολείο δεν έμαθα τίποτα για τους πρόσφυγες, ούτε στο Πανεπιστήμιο. Ούτε λέξη για το διωγμό και την προσφυγική εμπειρία. Πώς να ξέρω ότι οι πρόσφυγες ήταν δίπλα μου, ότι η Θεσσαλονίκη, εκτός από ελληνιστική και βυζαντινή πόλη, ήταν επίσης και η μητέρα των προσφύγων, όπως την ονόμασε ο Αλυσμόνητος Γιώργος Ιωάννου. Μέχρι τη μεταπολίτευση λοιπόν υπήρχε σιωπή. Γιατί όμως υπήρξε αυτή η σιωπή για μια τόσο μεγάλη τραγωδία που σήμερα ξέρουμε τα αριθμητικά δεδομένα, τα οποία είναι συγκλονιστικά? Καταρχάς, πώς ήμασταν πριν το 14 που ξεκινάνε οι μεγάλες ανακατατάξεις στην ευρύτερη περιοχή? Οι Έλληνες στην κυρίως Ελλάδα και μόλις απέκτησαν τις νέες χώρες όπως και τη Μυτιλήνη βεβαίως το 12, ήταν της τάξης των 4,5 με 5 εκατομμυρίων. Οι Έλληνες στην Οθωμανική Αυτοκρατορία ήταν περίπου 2,2 εκατομμύρια. Δεν έχουμε ακριβείς απογραφές, έτσι. Στο χώρο που σήμερα καταλαμβάνει η Τουρκία, ο συνολικός πληθυσμός, χριστιανοί και μουσουλμάνοι, ήταν 10 με 12 εκατομμύρια. Δηλαδή, πέρα από τα 2,2 εκατομμύρια των Ελλήνων, ήταν οι υπόλοιποι Αρμένοι, Κούρδοι, Λαζί, Τσερκέζοι, ό,τι θέλετε. Μουσουλμανική ταυτότητα. Δεν υπήρχε τουρκική ταυτότητα, αν θέλουμε να είμαστε ακριβείς. Η τουρκική ταυτότητα είναι μια κατασκευή του 20ου αιώνα. Λοιπόν, και επιπλέον ήδη υπάρχουν πολύ σημαντικές μελέτες για την οικονομική ζωή της Οθωμανικής Αυτοκρατορίας πριν το 14. Από το επενδεδημένο Οθωμανικό κεφάλαιο, το 50% ανήκε σε Έλληνες της Οθωμανικής Αυτοκρατορίας. Και μόνο το 15% ανήκε σε μουσουλμανικές ομάδες που μπορείς να τις μετονομάσεις και σε τουρκικές ομάδες. Είναι μια εξαιρετική δουλειά του Γόντικα που έχει εκδοθεί στις Ηνωμένες Πολιτείες, δεν εκδόθηκε στα ελληνικά ακόμα. Και πέρσι έγινε μια καταπληκτική τέτοια δουλειά από ένα Τούρκο ιστορικό και εκδόθηκε στην Τουρκία. Άρα λοιπόν βλέπουμε ακριβώς τα μεγέθη εκείνης της εποχής. Πόσο διαφορετικά είναι βεβαίως από τις σημερινές συνθήκες. Και ξέρουμε και τις απώλειες. Ποιες είναι οι απώλειες? Ο Αλέξιος Αλεξανδρής, ένας κορυφαίος ιστορικός που χάσαμε πριν από λίγους μήνες, προσπάθησε να βρει τους αγνοούμενους. Και συνέκρινε τις πρώτου 14 απογραφές, έχουμε δύο, Πατριαρχική και Οθωμανική, και τις μετά το 22, έχουμε μία απογραφή το 1928 και κάποιες ενδιάμεσες. Λείπουν 780.000 άτομα μόνο από το χώρο της Μικράς Ασίας. Ποτέ δεν θα μάθουμε πόσοι από αυτούς
δολοφονήθηκαν, πόσοι πέθαναν στις πορείες θανάτου, πόσοι εξισλαμίστηκαν. Πότε θα το μάθουμε, πόσα παιδιά έμειναν εκεί πίσω. Πότε δεν θα μάθουμε. Ξέρουμε όμως τα γενικά ποσοστά, τα οποία όμως είναι εφιαλτικά, είναι μεγάλης έκτασης και είναι αντιστρόφως ανάλογα της σιωπής που ακολουθεί την επαύριο του 1922. Άρα λοιπόν, μετά από όλα αυτά, το δικό μου προσωπικό κίνητρο ήταν ότι κάπως πρέπει να δώσουμε απαντήσεις σε όλα αυτά. Και έτσι ξεκίνησα μια πορεία αναζήτησης. Ξεκινάω πρώτα από την εμπειρία των ποντίων παππούδων, γιατί στη Σοβιετική Ένωση έχω ένα κεφάλαιο για την προσφυγιά στη Σοβιετική Ένωση που είναι άγνωστη. Μικρασιατική προσφυγιά στη Σοβιετική Ένωση. Την ελλαδική την ξέρουμε στην Ελλάδα. Αλλά αυτοί που πήγαν στη Σοβιετική Ένωση και εγκλωβίστηκαν εκεί, τι έγινε. Ποιες φάσεις ακολούθησαν. Ακολούθησαν τις καλές και τις κακές περιόδους τους. Ξεκίνησα από αυτή τη μελέτη και όταν ξεκινάς από εκεί, σιγά σιγά θα κατέβεις νοτιότερα. Θα πας και στο Μικρασιατικό Πόντο, θα πας στη Μικρά Ασία και στο τέλος θα φτάσεις και στο 1922. Αυτή είναι η δική μου, ας πούμε, θα λέγαμε ερευνητική πορεία. Τώρα, ας μιλήσω τώρα για αυτό το βιβλίο, με βάση, γιατί αυτό μου ήταν η αφορμή που μας έφερε και μετά πιστεύω στη συζήτηση θα πούμε πολλά πράγματα, αντιρρήσεις, άλλες προσεγγίσεις κλπ. Το θέμα είναι ότι δεν υπάρχει ομοφωνία. Αυτό είναι το πολύ εντυπωσιακό. 102 χρόνια μετά από την μεγαλύτερη καταστροφή που υπέστησαν οι Έλληνες, πολύ μεγαλύτερη από το 1453, και ακόμα δεν έχουμε ξεκαθαρίσει το τι έγινε. Ούτε καν να δούμε, να συμφωνήσουμε επί της περιοδολόγησης της εποχής. Πώς περιοδολογείται η εποχή, από πού ξεκινάει και πού τελειώνει. Η κυρίαρχη άποψη και στη δεξιά ιστοριογραφία και στην αριστερή ιστοριογραφία προσπαθεί να εντοπίσει το σημείο επαρχής της περίοδου αυτής το Μάιο του 19 όταν ο ελληνικός στρατός πηγαίνει στη Σμύρνη. Είναι όμως αυτό? Σαφώς δεν είναι. Είναι μια περίοδος η οποία ξεκινάει από τους Βαλκανικούς πολέμους και τελειώνει με τη συνθήκη της Λοζάνης τον Ιούλιο του 1923. Είναι δηλαδή μια δεκαετία πολεμικών συγκρούσεων μετασχηματισμών που σχετίζονται με την τελευταία φάση κατάρρευσης της Οθωμανικής Αυτοκρατορίας. Ακριβώς αυτή είναι η περίοδος. Μόνο αν τη δεις συνολικά μπορείς να εντάξεις και τα γεγονότα της τελευταίας περίοδου, δηλαδή της 19-22, μέσα στο πραγματικό ιστορικό πλαίσιο. Αν το απομονώσεις, θα το κάνεις γιατί θέλεις να εξάγεις διαφορετικά συμπεράσματα και να το προσεγγίσεις με ένα διαφορετικό τρόπο που διαφέρει σίγουρα από την πραγματική ιστορία. Λοιπόν, με το βιβλίο μου αυτό προσπάθησα έτσι λίγο πολύ να καλύψω τους άξονες που μας ενδιαφέρουν και σχετίζονται με τα μικρασιατικά. Τα μικρασιατικά ίσως είναι και η αφορμή αν θέλουμε να μιλήσουμε και σήμερα για τα ελληνοτουρκικά, έτσι. Γιατί ό,τι προκύπτει σήμερα στα ελληνοτουρκικά, όλα έχουν γεννηθεί από το 1922. Όλα. Κυριολεκτικά, η κατάρρευση της Οθωμανικής Αυτοκρατορίας έτσι όπως έγινε, με τον τρόπο που έγινε, είναι αυτό που οδήγησε στη δημιουργία της σύγχρονης Ελλάδας, της σύγχρονης Τουρκίας, των εκκρεμωτήτων που υπήρχαν στη Μέση Ανατολή και όλων αυτών των πραγμάτων. Λοιπόν, οπότε εγώ θεωρώ πια ότι η καλή γνώση εκείνης της ιστορικής περίοδου, δηλαδή η περίοδος που είναι ακριβώς πριν από τη δεκαετία του 40, την τρομερή αυτή δεκαετία του 40, κατοχή και εμφύλιος, είναι απαραίτητο, πρέπει απαραίτητος να τη γνωρίζεις για να μπορέσεις να παρακολουθείς όλες τις ιστορικές φάσεις που η μία διαδέχεται την άλλη. Λοιπόν, οπότε ξεκινάω στο πρώτο κεφάλαιο προσπαθώντας να αναλύσω τις δύο συνθήκες, να παρουσιάσω τις βασικές, το ιστορικό πλαίσιο και τις βασικές πρόνοιες που έχουν οι δύο αυτές συνθήκες. Η συνθήκη των Σευρών του Αυγούστου του 1920 και η συνθήκη της Λοζάνης που αναθεωρεί τη συνθήκη των Σευρών τον Ιούλιο του 1923. Η συνθήκη των Σευρών δεν είναι μια ελληνοτουρκική συνθήκη, είναι μια διεθνή συνθήκη. Έχει τελειώσει ο Πρώτος Παγκόσμιος Πόλεμος και οι σύμμαχοι ουσιαστικά επιλύουν τις εκκρεμότητες με τους ηττημένους. Για τους Γερμανούς κάνουν τη συνθήκη των Βερσαλιών. Με τους Ούγγρους, την Αυστρο-Ουγγαρία, κάνουν τη συνθήκη του Τριανών. Και έτσι η Ουγγαρία χάνει όλη την Ανατολική Ουγγαρία, την οποία την παίρνει η Ρουμανία. Με τη συνθήκη του Νεϊγύρη θυμίζουν τα της Βουλγαρίας. Έτσι η Ελλάδα παίρνει τη Δυτική Θράκη. Και η τελευταία από όλες τις συνθήκες, είναι και κάποιες άλλες συνθήκες φυσικά, είναι η συνθήκη των Σευρών, με την οποία η Ελλάδα παίρνει τη Σμύρνη με κάποιους όρους και την Ανατολική Θράκη. Και ξαφνικά η Ελλάδα, που στις παραμονές των Βαλκανικών πολέμων ήταν μια καχεκτική χώρα της Νότιας Βαλκανικής, ασήμαντη κυριολεκτικά, φτάνει να μετατρέπεται από όψη γεωπολιτικής ισχύως αλλά και πληθυσμιακής ισχύως σε μια χώρα μεσαίας ευρωπαϊκής δυναμικής που πιθανόν ανταγωνίζονταν και την Ιταλία. Αυτή ήταν λίγο πολύ η συνθήκη των Σευρών. Βεβαίως η συνθήκη των Σευρών ήταν μια συνθήκη
η οποία έγινε σε ένα περιβάλλον μετά το τέλος του Πρώτου Παγκοσμίου Πολέμου, και ενώ οι σύμμαχοι είχαν αρχίσει να έχουν αντιτιθέμενες μεταξύ τους διαφορές. Αλλά πέρα από αυτά, όλοι οι σύμμαχοι την υπέγραψαν και βεβαίως από εκεί και πέρα η συνθήκη αυτή ακολούθησε τον δρόμο της υλοποίησης. Το σχέδιο, να σας πω την αλήθεια, εκείνη την εποχή των κύριων νικητών του Πρώτου Παγκοσμίου Πολέμου, που ήταν η Μεγάλη Βρετανία, για το μέλλον της Οθωμανικής Αυτοκρατορίας, εφόσον οι Βρετανοί, ξέρετε, πήραν τη μερίδα του Λέοντος από τη Λία, τι πήραν? Πήραν τα πετρέλαια της Μοσούλης και του Κυρκούκ, δηλαδή τη Βόρεια Μεσοποταμία, και έτσι έχοντας και τις αποικίες Ινδίας και του σημερινού Πακιστάν, Μπαγκλαντές, όλες αυτές ήταν βρετανικές κτίσεις, δημιουργούσαν μια ευθεία επαφή με την Ευρώπη. Χρειαζόταν κάποιες δυνάμεις με τις οποίες θα μπορούσαν να συνεργαστούν. Η Ελλάδα φάνηκε ότι θα μπορούσε να είναι η διάδοχος δύναμη της Οθωμανικής Αυτοκρατορίας, με φιλοβρετανική πολιτική που θα εγγυάται τα βρετανικά συμφέροντα, και το υπόλοιπο βεβαίως παρέμενε στην Τουρκία, μια Τουρκία η οποία κατήχε όλη την κεντρική Ανατολία, με πρωτεύουσα την Κωνσταντινούπολη, η οποία θα ήταν υπό το Χαλιφάτο, υπό τον Σουλτάνο, άρα θα είχε και αυτή μια φιλοβρετανική πολιτική, ενώ θα είχαν εκδιωχθεί από την εξουσία οι Νεότουρκοι. Αυτό δηλαδή, αυτή η στρατιωτική ομάδα των εθνικιστών που από το 1908 είχε καταλάβει την Οθωμανική εξουσία και είχε παραμερίσει τους παλιούς Οθωμανούς. Αυτό ήταν το βρετανικό σχέδιο. Και σε αυτό το βρετανικό σχέδιο η Ελλάδα είχε το δικό της ρόλο και ίσως ήταν η μοναδική φορά στην ιστορία που τα βρετανικά και τα ελληνικά συμφέροντα με μια έννοια ταυτίστηκαν. Ταυτίστηκαν τόσο πολύ όπου λίγο προηγούμενα, το 15, το Σεπτέμβριο του 2015, απελπισμένοι οι Βρετανοί από την εξέλιξη της συνθήκης της εκστρατείας στα Δαρδανέλια, είχαν προτείνει την παραχώρηση της Κύπρου στην Ελλάδα έναντι της εξόδου της Ελλάδας στον Πρώτο Παγκόσμιο Πόλεμο. Βεβαίως η βασιλική κυβέρνηση τότε, η οποία είχε φιλογερμανική κατεύθυνση, το απέρριψε, αλλά ήταν για μένα η πρώτη και μοναδική φορά που η Κύπρος θα μπορούσε να ενωθεί. Γιατί ακόμα δεν ήταν βρετανική αποικία. Ακόμα ήταν Οθωμανικό έδαφος που της είχε παραδοθεί το 1878 και απλά οι Βρετανοί ήταν, θα λέγαμε, το διαχειρίζονταν. Διαχειρίζονταν Οθωμανικό έδαφος. Δηλαδή έδιναν κάτι που δεν ήταν δικό τους σε μια δύναμη που θεωρούσαν ότι μπορεί να παίξει κέριο ρόλο στη νίκη των συμμάχων στην εκστρατεία της Καλλίπολης κατά της Οθωμανικής Αυτοκρατορίας. Βεβαίως δεν έγιναν. Αυτά τα ξέρετε. Η Ελλάδα ιτήθηκε, τα οποία θα τα πούμε στο δεύτερο κεφάλαιο, ακόμα είμαστε στο πρώτο. Και βεβαίως η Ελλάδα τελικά δεν μπόρεσε να υποστηρίξει αυτά τα μεγάλα κέρδη. Από τα τρία κέρδη του Πρώτου Παγκοσμίου Πολέμου, τελικά της έμεινε μόνο η Δυτική Θράκη. Τα άλλα δύο, Ανατολική Θράκη και Σμύρνη, τα έχασε. Και βεβαίως την συνθήκη της των Σευρών την αντικαθιστά η νέα διεθνή συνθήκη, που είναι η συνθήκη της Λοζάνης, η οποία πλέον είναι από τις πιο ισχυρές διεθνείς συνθήκες που καθορίζει πολλά πράγματα. Τα ελληνοτουρκικά είναι μόνο μία σελίδα αυτής της διεθνούς συνθήκης. Το δεύτερο κεφάλαιο είναι το διεθνές πλαίσιο και διαχείριση της μικρασιατικής πρόκλησης. Σήμερα, λίγο πολύ, έχουν καλλιεργήσει αυτές τις δεκαετίες που πέρασαν ότι η Ελλάδα ήταν έτσι κι αλλιώς χαμένη από χέρι. Και ότι η συνθήκη των Σευρών ήταν κάτι σαν τις πορσελάνες τις εύθραυστες και βεβαίως φυσιολογικά θράφτηκαν. Έτσι είναι. Πρέπει να το ψάξουμε. Και όταν δεις αυτή την περίοδο, καταλαβαίνεις ότι η ιστορία ξεκινάει πολύ νωρίτερα. Ξεκινάει από το 15. Αν θέλεις δηλαδή να δεις την Ελλάδα και τη θέση της μέσα σε εκείνη τη φοβερή σύγκρουση της Ευρώπης, πολύ σημαντική σύγκρουση της Ευρώπης, η σημαντικότερη σύγκρουση που έγινε στην Ευρώπη είναι ο Πρώτος Παγκόσμιος Πόλεμος. Ο δεύτερος είναι απόρρια του πρώτου. Στην πραγματικότητα, θα δεις ότι η Ελλάδα εκείνη την εποχή παίζει, όπως τα λέγαμε στα νέα ελληνικά, ανορθολογικά. Γιατί έχει την ατυχία το 13. Το 12, όπως ξέρετε, η Ελλάδα τελευταία στιγμή μπαίνει στη Βαλκανική Συμμαχία λόγω του Βενιζέλου. Γίνεται ο στρατιωτικός σύνδεσμος, κάνει το κίνημα του 9, λειτουργεί ως καταλύτης, καλεί την πιο, θα λέγαμε, ελπιδοφόρο τότε ελληνική πολιτική έλιτ που υπάρχει στην μόλις αυτονομημένη Κρήτη, την ομάδα Βενιζέλου. Έρχεται στην Αθήνα, την αποδέχεται ο Γεώργιος ο Πρώτος, ο οποίος έχει φιλοβρετανικό προσανατολισμό. Στεναχωριούνται οι παλαιοκομματικοί γιατί βλέπουν τους ξενομερίτες να τους παρακάπτουν και να παίρνουν αυτή την εξουσία. Αλλά τι φέρνει αυτή η ομάδα? Κομίζει μια καλύτερη γνώση του διεθνούς περιβάλλοντος. Οι παλαιοκομματικοί, όπως τα λέγαμε, και ο Μεταξάς και το περιβάλλον αυτό των στρατιωτικών και ο Ιων Δραγούμης, έχουν θέσει ως κύριο εχθρό τη Βουλγαρία.
Και ο Βερδραγούμης ειδικά καλλιεργεί και μια λογική που έχει λογική μέχρι το 8 Ελληνοτουρκικής Ομοσπονδίας. Δηλαδή να τα βρούμε με την Οθωμανική Αυτοκρατορία. Μέχρι το 8 είναι λογικό αυτό. Μετά το 8, μετά το κίνημα των Νεοτούρκων, αυτό πλέον είναι αδύνατο. Άρα αλλάζουν άρδινες συνθήκες. Αυτό δεν το κατανοεί ο Δραγούμης. Τέλος πάντων, ο Βενιζέλος έχοντας μια πολιτική και μια αντίληψη που καταλαβαίνει τις εξελίξεις στην Οθωμανική Αυτοκρατορία, έχει βιώσει τις παρεμβάσεις των μεγάλων δυνάμεων στο κριτικό ζήτημα. Έχει δηλαδή μια διεθνή εποπτεία, κάτι που δεν υπάρχει στους παλαιοκομματικούς της Αθήνας. Και έτσι αποφασίζει την τελευταία στιγμή η Ελλάδα να μπει στη Βαλκανική Συμμαχία μαζί με τη Βουλγαρία, την οποία όπως ξέρετε την είχαν συγκροτήσει η Βουλγαρία και η Σερβία με τη ρωσική υποκίνηση. Έτσι, οι Ρώσοι εκείνη την εποχή με τον Πασλαβισμό προσπαθούν μέσω Βουλγαρίας να βγουν στις θερμές θάλασσες, στο Αιγαίο, και είναι μια συμμαχία που έχει ήδη δημιουργηθεί στα Βαλκάνια. Δηλαδή Βουλγαρία, Σερβία, Ρουμανία, Μαυροβούνιο. Τελευταία στιγμή μπαίνει και η Ελλάδα. Η Ελλάδα μπαίνει και πραγματικά δεν τη θεωρούν σημαντική, γιατί έχει τηθεί το 1897, δεν τη θεωρούν αξιόλογο παράγοντα. Τη δέχονται μόνο και μόνο γιατί έχει το στόλο στο Αιγαίο. Και όντως, ο ελληνικός στόλος στο Αιγαίο ίσως είναι ο στόλος ή ο παράγοντας που έδωσε τη νίκη στους συμμάχους της Βαλκανικής Συμμαχίας στον Πρώτο Βαλκανικό Πόλεμο. Η συμφωνία είναι ότι καταλάβει όποιος καταλάβει γίνεται εσαΐ δικό του. Δηλαδή, αν τη Θεσσαλονίκη την είχαν καταλάβει οι Βούλγαροι, σήμερα ήταν μια βουλγαρική πόλη. Εκείνη την εποχή. Είναι η κρίσιμη στιγμή. Αν δεν είχε πάρει μέρος η Ελλάδα στους Βαλκανικούς πολέμους, αυτή τη στιγμή η Μυτιλίνη θα ήταν κάτι σαν την Ήβρο και την Τένεδο. Όμως έτσι τα έφερε η τύχη. Πολλές φορές η ιστορία και η εξέλιξη είναι ζήτημα τύχης. Η νομοτέλεια είναι δεδομένη. Η νομοτέλεια είναι ότι πλέον γίνεται ο πόλεμος, αλλάζουν τα σύνορα, αλλάζουν οι συνθήκες. Προς το που όμως θα οδηγηθεί η εξέλιξη είναι πολλές φορές και ζήτημα τυχαιότητας. Η Ελλάδα ευνοήθηκε το 12 να πάρει τη σωστή απόφαση. Όμως λίγο αργότερα, το 13, ο Γεώργιος, ο πρώτος, θα δολοφονηθεί στη Θεσσαλονίκη από έναν σεραίο αναρχικό, το σκηνά, αναρχικό σε πολλά εισαγωγικά. Κανείς δεν ξέρει ποια ήταν τα κίνητρά του. Στη θέση του έρχεται ο Κωνσταντίνος ο πρώτος. Η μεγάλη διαφορά είναι ότι ο Κωνσταντίνος ο πρώτος, επειδή έχει σπουδάσει στη Γερμανία, έχει παντρευτεί την αδελφή του Γερμανού αυτοκράτορα, έχει φιλογερμανικό προσανατολισμό. Όπως και όλη η παρέα του. Η παρέα του είναι όλοι όσοι σπούδασαν στη Γερμανία. Η λεγόμενη μικρή αυλή. Μέταξας, Ντούσμανης, Πάπα Βασιλείου, Έσλι, είναι μια σειρά που έως τότε ήταν μια παρέα ενός πρίγκιπα. Με το θάνατο του Γεωργίου, με τη δολοφονία του Γεωργίου, αυτή η παρέα γίνεται εξουσία. Και ξαφνικά οι φιλογερμανοί γίνονται εξουσία στην Ελλάδα. Σε ποια εποχή? Σε μια εποχή που αρχίζουν οι μεγάλες πανευρωπαϊκές εξελίξεις. Τώρα είναι πολλές οι λεπτομέρειες, τώρα κι εγώ ίσως παρασύρθηκα σε λεπτομέρειες. Το θέμα είναι ότι όταν ξεκινάει ο Πρώτος Παγκόσμιος Πόλεμος και στην Ελλάδα της προτείνουν οι Βρετανοί να βγει στον πόλεμο μαζί τους πολύ γρήγορα, ήδη από το Γενάρη του 2015, από κοινού να επιτεθούν στην Οθωμανική Αυτοκρατορία, στη σύμμαχο της Γερμανίας. Και πιστεύουν οι Βρετανοί ότι σε λίγους μήνες θα έχουν καταλάβει την Κωνσταντινούπολη. Ακόμα τα Δαρδανέλια δεν έχουν εξοπλιστεί από τους Γερμανούς, ούτε έχουν ποντιστεί νάρκες. Τα οχυρά της Καλλίπολης είναι στην πραγματικότητα ελάχιστα επανδρωμένα, με ελάχιστα εφόδια. Αυτά λέγονται από τους ίδιους. Ο Γερμανός, ο Κάιζερ, ο άνδρας της Βασίλισσας Σοφίας, ο Γερμανός αυτοκράτορας, το Φλεβάρι του 2015 στέλνει ένα γράμμα στον Κωνσταντίνο. Όπου του λέει, Τίνο τον αποκαλούσε, Κωνσταντίνο. Το συμφέρον σας είναι η Κωνσταντινούπολη να μένει στα χέρια των Τούρκων. Οι σύμβουλοι μου, οι στρατιωτικοί μου λένε ότι οι Τούρκοι έχουν μια ελπίδα να αμυνθούν στη Βρετανική επίθεση, μόνο αν η Ελλάς δεν πάρει μέρος. Το λέει ο Κάιζερ. Τώρα, σήμερα, μετά εκ των υστέρων, δεν μπορείς να πεις τι θα γινόταν αν. Το θέμα είναι ότι ο Κάιζερ θεωρεί το Φεβρουάριο του 2015 ότι ο μόνος τρόπος άμυνας των Τούρκων στην Καλλίπολη είναι η Ελλάδα να απέχει από τη μάχη της Καλλίπολης, όπως και έγινε. Και από εκεί και πέρα θα ιτηθούν. Δίνουν το χρόνο, τον Απρίλιο ξεκινάει η επίθεση των Βρετανών από τη Λίμνο, η Ελλάδα μένει απούσα, δίνουν το χρόνο 2-3 μηνών οι Γερμανοί να εξοπλίσουν και να εφοδιάσουν όλη την περιοχή με πολεμοφόδια, να φέρουν στρατό. Ήδη από το 13 είχαν αδειάσει την Καλλίπολη. Η Καλλίπολη είχε 90% ελληνικό πληθυσμό, η χερσόνησο της Καλλίπολης. Ήδη από το 13 μετακινούν τον ελληνικό πληθυσμό. Ξέρουν ότι είναι ένα ευαίσθητο σημείο της Οθωμανικής Αυτοκρατορίας, ποντίζουν άρκες στα Δαρδανέλια ώστε να μην μπορούν να περάσουν τα συμμαχικά πλοία και έτσι ουσιαστικά κρατάει 6 μήνες αυτή η αποτυχημένη επιχείρηση.
Ποτέ δεν ξέχασαν οι σύμμαχοι την ήττα του στην Καλλίπολη και τη χρέωναν πάντα στον Κωνσταντίνο. Αυτό θα το δούμε μετά τις εκλογές της 1ης Νοεμβρίου του 20, όταν το πρώτο μέλημα των νικητών, που είναι οι παλιοί φιλογερμανοί βασιλικοί, το πρώτο μέλημα είναι να επαναφέρουν τον Κωνσταντίνο στο θρόνο. Και τους κάνουν οι σύμμαχοι δύο πολύ αυστηρά υπομνήματα. Ότι έτσι και επαναφέρεται τον Κωνσταντίνο στο θρόνο, πάβει κάθε συμμαχική υποχρέωση προς εμάς. Τους λένε ότι αν το φέρετε, και λένε γιατί, έτσι. Γιατί ουσιαστικά το θεωρούμε ότι πρόδωσε την συμμαχική υπόθεση, ότι είναι υπεύθυνος των ητών μας κλπ. Ήδη έχουν καταρρεύσει όλοι οι θρόνοι στην Ευρώπη. Και αυτοί θέλουν να παλινορθώσουν τον γαμπρό του Γερμανού Κάιζερ. Είναι ανορθολογικό εντελώς, αν το δείτε σε εκείνη την εποχή. Δεν μπορούμε να την καταλάβουμε σήμερα. Σήμερα προσπαθούμε να προσεγγίσουμε την εποχή εκείνη με κριτήρια ορθολογικά και λογικά. Είναι μια εποχή που ισχύουν άλλα κριτήρια, δυστυχώς. Τέλος πάντων, αυτό δεν το ξέχασαν ποτέ. Τέλος πάντων, τα πράγματα να μην τα. Η Ελλάδα θα μπει στον αστερισμό του εθνικού διχασμού. Είναι ο πρώτος ελληνικός εμφύλιος πόλεμος. Είναι σκληρός εμφύλιος πόλεμος. Μεταξύ βενιζελικών και βασιλικών. Αλλά στην πραγματικότητα διασχίζει όλο το εθνικό σώμα στα δύο. Είναι μια πληγή και ένα τραύμα που δεν θα το ξεπεράσουν ποτέ οι Έλληνες. Και θα είναι και μοιραίο. Για δύο χρόνια, 15 με 17, η Ελλάδα θα μείνει εκτός των ευρωπαϊκών εξελίξεων. Σε μια φιλογερμανική κατεύθυνση. Έχουν ήδη βγει και δημοσιευτεί τα γερμανικά αρχεία, οπότε όλα αυτά είναι απολύτως τεκμηριωμένα, δεν είναι εικασίες πλέον. Από ό,τι μας λένε, αρχικά οι δικοί μας εδώ ήθελαν να βγει η Ελλάδα στον πόλεμο στο πλευρό των Γερμανών. Και οι Γερμανοί τους απέτρεψαν, τους θεωρώντας ότι την επόμενη μέρα οι Βρετανοί θα καταλάβουν τα νησιά. Οπότε επέλεξαν με γερμανική υπόδειξη τη φιλογερμανική ουδετερότητα. Έως την άνοιξη του 16 που οι Βούλγαροι εισβάλλουν στην Ανατολική Μακεδονία, την καταλαμβάνουν και από την Αθήνα φεύγει εντολή μην αμυνθείτε και παραδίδεται το τέταρτο σώμα στρατού στους Γερμανούς και που τους πηγαίνει στον Γκέρλιτς. Το Γκέρλιτς είναι μια συνοριακή πόλη μεταξύ Πολωνίας και Γερμανίας σήμερα. Λοιπόν, αυτό θεωρήθηκε ύψιστη προδοσία, μετά γίνεται το κράτος Θεσσαλονίκης που παίρνει μέρος στον πόλεμο στο πλευρό της Αντάτ, το κράτος των Αθηνών το φιλογερμανικό, έως τον Ιούνιο του 17 που επεμβαίνουν η Ελλάδα πια φαίνεται να έχει πάρει το μέρος των Γερμανών, επεμβαίνουν οι σύμμαχοι, σε εισαγωγικά οι σύμμαχοι, στην Αθήνα, εκδιώκουν τον Κωνσταντίνο, έρχεται ο Βενιζέλος και η Ελλάδα από το καλοκαίρι του 17 θα πάρει μέρος στον Πρώτο Παγκόσμιο Πόλεμο. Την τελευταία χρονιά δηλαδή, επί της ουσίας θα δώσει και δύο σοβαρές μάχες κατά των Βουλγάρων στη Μακεδονία, αλλά έστω την τελευταία χρονιά θα της δώσει την ευκαιρία να κάνει στο στρατόπεδο των νικητών. Όμως, κάθεται πια ως ο φτωχός συγγενής, όχι ως η δύναμη και η κύρια αν έμπαινε από το 15. Και ποιος πήρε τη θέση της Ελλάδας, αυτό είναι το εντυπωσιακό μέσα στην ιστορία του 20ου αιώνα, η Ιταλία. Η Ιταλία, είτε με τη Βασιλεία, Βίκτορο Εμμανουέλε, είτε το 22 που έρχεται ο φασισμός με τον Μεταξά, με τον Μουσολίνη, έχει ένα στόχο. Η Μεσόγειος είναι δικιά μας θάλασσα. Δεν θέλει ανταγωνιστές στη Μεσόγειο. Άρα λοιπόν, στις διαπραγματεύσεις, η Ιταλία είναι με τους Γερμανούς στην αρχή. Η Ελλάδα είναι ουδέτερη, αλλά με τους Γερμανούς κι αυτή. Η Ιταλία βρίσκει τη μεγάλη ευκαιρία να πάρει ανταλλάγματα παρασκηνιακά και παίρνει στην Αδριατική, στην Τεργέστη, στο Φιούμε κλπ. Και στη Μικρά Ασία. Και το κενό που αφήνει η Ελλάδα το καλύπτει η Ιταλία. Και της Ιταλίας της δίνουν όλη την απέναντι ακτή από τα Δωδεκάνησα, τα οποία τα έχει καταλάβει από το 11. Τα Δωδεκάνησα ήταν Οθωμανικά νησιά, τα οποία το 11 τα καταλαμβάνει η Ιταλία. Απέναντι λοιπόν της δίνουν την ακτή και της δίνουν και τη Σμύρνη. Της υπόσχονται τη Σμύρνη με τη συνθήκη της Μοριένης τον Απρίλη του 17. Οπότε καταλαβαίνετε πώς είναι τα πράγματα. Η Ελλάδα είναι απούσα από τις ευρωπαϊκές εξελίξεις. Μπαίνει στο τέλος ως ο φτωχός συγγενής και θα κάτσει στο τραπέζι των διαπραγματεύσεων. Όμως θέλει ισχυρούς συμμάχους. Και εκεί οι Γάλλοι της προτείνουν την κοινή αντιμπολσεβική επιχείρηση. Και στέλνει 23.500 στρατό στην Κρυμαία και στην Οδυσσό εναντίον των Μπολσεβίκων. Γιατί τους έστειλε ο Βενιζέλος? Δεν είχε κανένα καημό να νικήσει τους Μπολσεβίκους. Τους έστειλε για να πάρει την έγκριση των Γάλλων στη συνθήκη που θα ακολουθήσει για το μεταοθωμανικό σκηνικό. Και όντως, οι Γάλλοι συμφωνούν με την απόδοση του Σαντζακίου Σμύρνης. Οι Έλληνες ζητούσαν πολύ περισσότερα. Ζητούσαν όλη τη Δυτική Μικρά Ασία. Γιατί το κάνουν αυτό? Επειδή συνήθως θα δείτε σε πολλές αναλύσεις, ακόμα και σοβαρές, να επικαλείται κάποιος τη μεγάλη ιδέα.
ούτε μεγάλη ιδέα υπήρχε, ούτε πράσινα άλογα υπήρξαν. Είναι η κοινή λογική πολιτική που έχει κάθε ευνομούμενο κράτος σε μια εμπόλεμη περίοδο, που θέλει να ισχυροποιήσει τη θέση του. Από τη στιγμή που το 12 έχεις καταλάβει τα νησιά του Ανατολικού Αιγαίου και από τη στιγμή που το Αιγαίο είναι η καρδιά του κράτους που έχεις δημιουργήσει, τι το πιο φυσιολογικό να θέλεις να ολοκληρώσεις αυτή την κυριαρχία. Αυτό ακριβώς σήμαινε η Δυτική Μικρασία. Και πόσο μάλλον που η Σμύρνη, η Ανατολική Θράκη και ο Δυτικός Πόντος ήταν οι μόνες περιοχές της Οθωμανικής Αυτοκρατορίας όπου οι Έλληνες, οι Ρωμιοί ήταν ίση ή κατάτι περισσότεροι από τον μουσουλμανικό πληθυσμό. Σε όλες τις άλλες περιοχές ήταν λιγότεροι, αλλά σε αυτά τα τρία σημεία ήταν περισσότεροι. Και, δηλαδή, έτσι κι αλλιώς βεβαίως, οι κτίσεις όπως ξέρετε δεν ακολουθούν τη λογική της πληθυσμιακής υπεροχής, ακολουθούν τη λογική της στρατιωτικής κυριαρχίας. Με μια έννοια, εμείς πήραμε την κεντρική Μακεδονία, δηλαδή αυτή που είναι βόρεια στο Κιλκής, όπου υπήρχαν, ξέρετε, πόσοι Έλληνες, 4%. Και όμως τα πήραμε. Ποιος σήμερα μπορεί να φανταστεί ότι ο Κιλκής δεν θα μπορούσε να είναι μια ελληνική πόλη, έτσι δεν είναι? Αν οι Βούλγαροι έπαιρναν τη Θεσσαλονίκη, που ήταν μια απειροελάχιστη μειονότητα και θα την έπαιρναν αν η Ελλάδα δεν έμπαινε στη Βαλκανική Συμμαχία, σήμερα θα ήταν μια βουλγαρική πόλη και θα μας φαινόταν εντελώς φυσιολογικά και ίσως κάπου στην Αθήνα να υπήρχε και η Νέα Θεσσαλονίκη, ας πούμε, από τους πρόσφυγες της Θεσσαλονίκης. Δηλαδή, όλα θα μπορούσαν να συμβούν. Καταλαβαίνετε, είναι μια περίοδος που θα μπορούσαν να συμβούν όλα. Λοιπόν, η Ελλάδα ως φτωχός συγγενής κάτι παίρνει. Ο Πόντος ήδη είχε εγκαταληφθεί. Ο Πόντος είναι μια άλλη πολύ σπουδαία ιστορία, αλλά εγκαταλείπεται. Έχω ένα ολόκληρο κεφάλαιο για το ποντιακό ζήτημα, το οποίο είναι επίσης παραγνωρισμένο. Λοιπόν, η Ελλάδα καλείται λοιπόν από ένα σημείο και πέρα και κυρίως να υποστηρίξει μόνη της τα δικά της εθνικά συμφέροντα. Έως τις εκλογές του Νοεμβρίου του 20, η Μικρασιατική Εκστρατεία είναι μια διασυμμαχική επιχείρηση. Δεν είναι Ελληνοτουρκικός πόλεμος. Ο ελληνικός στρατός έχει πάει ως συμμαχικός στρατός για τη διαμόρφωση της επόμενης μέρας. Η επόμενη μέρα έχει τα εξής χαρακτηριστικά. Η Οθωμανική Αυτοκρατορία διαλύεται, υποχωρεί, φεύγει από την ιστορία. Στη θέση δημιουργούνται εθνικά κράτη. Ποια θα είναι αυτά τα εθνικά κράτη? Η Συνθήκη των Σεφρών τα προέβλεψε. Οι Έλληνες έχουν πάρει Ανατολική Θράκη, Σμύρνη, περιοχή της Σμύρνης. Οι Αρμένοι έχουν πάρει τη Δυτική Αρμενία. Ο Πόντος έχει μοιραστεί σε Δυτική Αρμενία και σε τουρκική περιοχή ο Δυτικός Πόντος. Και στο Νότο, εκεί που είναι τα σειροτουρκικά σύνορα, δημιουργείται κουρδική αυτονομία. Με μια έννοια κάπως σχετικά ανταποκρίνεται η Συνθήκη των Σεφρών στην πραγματική σύνδεση των πληθυσμών. Αυτό είναι ο χάρτης της επόμενης μέρας του Πρώτου Παγκοσμίου Πολέμου. Το θέμα είναι ότι η Οθωμανική Αυτοκρατορία τελειώνει. Πολλές φορές σήμερα ακούμε την έννοια ότι η Ελλάδα κάνει υπεριαλιστικό πόλεμο και ότι πήγε σε μια ξένη χώρα. Μα δεν υπάρχει ξένη χώρα. Η Οθωμανική Αυτοκρατορία έχει τελειώσει. Δημιουργούνται τα νέα κράτη. Η Τουρκία δεν είναι η Οθωμανική Αυτοκρατορία. Η Τουρκία είναι ένα νέο εθνικό κράτος. Γι' αυτό και οι Τούρκοι γιορτάζουν το 23 την ιδρυτική, τον Οκτώβριο του 23 την ίδρυση του κράτους τους. Δεν θεωρούν. Το, όχι, όχι. Πόσο? 29 Οκτωβρίου 23. Του 23. Πριν από λίγες μέρες τη γιορτάσαν παντού. Γιατί είναι ένα νέο κράτος, είναι έθνος κράτος. Η Οθωμανική Αυτοκρατορία δεν ήταν έθνος κράτος. Ήταν μια πολυεθνική, οικουμενική, ισλαμική αυτοκρατορία. Αυτό για λόγους είτε αφέλειας, είτε ημιμάθειας, είτε πονηριάς, αποσιωπάται και θεωρείται ότι η Ελλάδα έκανε υπεριαλιστική εκστρατεία σε μια ξένη χώρα. Τραγικό λάθος μεθοδολογικό εξ αρχής που υπονομεύει όλη την ανάλυση που θα ακολουθήσει κάποιος που έχει αυτή την άποψη. Τέλος πάντων, η Ελλάδα έως την 1η Νοεμβρίου του 20 κάνει μια συμμαχική επιχείρηση. Ήδη οι σύμμαχοι έχουν ξεχωριστά συμφέροντα. Είναι και οι Γάλλοι και οι Ιταλοί είναι σε αντίθεση πλέον με τους Βρετανούς. Αλλά κανείς δεν τολμά να υπονομεύσει ανοιχτά τη συμμαχία. Οι Ιταλοί βεβαίως από πολύ νωρίς υπονομεύουν αυτό, αλλά χωρίς να φαίνονται. Ας πούμε, σήμερα γνωρίζουμε ότι αυτός που όθησε τον Κεμάλ να πάει στην Άγκυρα στις 19 Μαΐου του 1919 ήταν οι Ιταλοί. Αυτοί έπεισαν τη Βρετανική αρμοστία στην Κωνσταντινούπολη να τη δώσει την έγκριση. Οι Ιταλοί ήταν αυτοί που μεσολάβησαν να απελευθερωθούν οι νεότουρκοι εγκληματίες, αυτοί που σφάξαν τους Αρμένιους και τους Έλληνες 14-18 και τους είχαν εξορία στη Μάλτα, να τους αφήσουν ελεύθερους και μέσω Ιταλίας τους στείλανε μετά στην Άγκυρα να επαδρώσουν τα κεμαλικά στρατεύματα. Η Ιταλία έχει τεράστιο ρόλο στην εξέλιξη των πραγμάτων. Αλλά αυτά είναι τα δικά της εθνικά συμφέροντα. Λοιπόν, έως
την 1η Νοεμβρίου του 20, τα πάντα είναι μια διασυμμαχική επιχείρηση και οι σχέσεις Ελλάδας-Βρετανίας μπορούμε να πούμε ότι είναι άριστες. Και αυτό πώς φαίνεται. Φαίνεται με το τελευταίο υπόμνημα του Βενιζέλου, 5 Οκτωβρίου του 1920. Προσέξτε τις ημερομηνίες, 5 Οκτωβρίου του 1920. Ο Βενιζέλος ήταν ένας ευφυής πολιτικός, κοινικός πολιτικός και ευφυής πολιτικός που πάντα το κάθε βήμα το έκανε σε απόλυτη συνεργασία με το διεθνή παράγοντα. Δεν είχε την τάση να κάνει κάτι χωρίς την έγκριση του διεθνούς παράγοντα. Κάποιος μπορεί να το κριτικάρει αυτό, κάποιος μπορεί να πει ότι είναι μια ευφυής πολιτική. Το θέμα είναι ότι 5 Οκτωβρίου του 1920 κάνει το τελευταίο ελληνικό υπόμνημα προς τον Βρετανό Υπουργό Εξωτερικών. Ήδη έχει αρχίσει να εμφανίζεται το κεμαλικό κίνημα, το οποίο δεν υπάρχει τουρκικό στρατός, ο Οθωμανικός στρατός έχει διαλυθεί. Ο Κεμάλ προσπαθεί εκ του μηδενός να φτιάξει καινούριο στρατό και γι' αυτό στην αρχή οργανώνει τις παλιές παρακρατικές εθνικιστικές ομάδες που κατέσφαξαν Αρμενίους κυρίως στην περιοχή αυτή. Αυτή είναι το πρόπλασμα του κεμαλικού στρατού. Στη συνέχεια θα επανδρωθεί από τους παλιούς αξιωματικούς του Οθωμανικού στρατού, που είναι άξιοι αξιωματικοί. Λοιπόν, το υπόμνημα λοιπόν αυτό θα λέει το εξής. Βλέπει ότι οι Βρετανοί νιώθουν αμήχανοι με την εμφάνιση του κεμαλικού κινήματος. Τους αλλάζει την ισορροπία όπως την είχαν φανταστεί, την μεταπολεμική ισορροπία στην περιοχή. Όπως σας περιέγραψα, ποιο ήταν το σχέδιο το βρετανικό για την επόμενη μέρα. Εμφανίζεται ένας νέος παράγοντας, που είναι το κεμαλικό κίνημα. Ένα ακραίο, αντιμειωνοτικό, εθνικιστικό και αντιβρετανικό κίνημα στην περιοχή αυτή. Άρα, ο Βενιζέλος καταλαβαίνει την ενόχληση των Βρετανών και τους καλεί με το υπόμνημα σε μια κοινή ελληνοβρετανική επιχείρηση καταστολής του εν τη γενέση του. Έτσι το αποκαλεί. Δηλαδή, Έλληνες και Βρετανοί από κοινού, όχι εμείς ως Δον Κιχώτες περνώντας την αλμπειρά έρημο όπως θα γίνει ένα χρόνο μετά. Καταλαμβάνουμε την άγκυρα, ο Κεμάλ δεν έχει ακόμα δυνάμεις. Οι δυνάμεις του είναι ασήμαντες. Στη συνέχεια οργανώνεται. Εμείς του δίνουμε το χρόνο να οργανωθεί, να οχυρώσει την άγκυρα κλπ. Καταλαμβάνουμε την άγκυρα, κοινή, Έλληνες και Βρετανοί, μένουμε 6 μήνες εκεί, την εκαθαρίζουμε από τους κεμαλιστές και την αποδίδουμε στους Οθωμανούς, στον Σουλτάνο. Και επιστοχωρούμε στη γραμμή της Συνθήκης των Σευρών. Αυτό είναι το υπόμνημα. 20 μέρες μετά ο Βενιζέλος κάνει τις εκλογές. Δηλαδή, πώς μπορούμε να δούμε εκείνη την εποχή. Εγώ, επειδή έχω και τη μαθηματική βάση, λέω, δείτε την σαν μια συνάρτηση. Σαν μια συνάρτηση. Η συνάρτηση έχει ένα πρώτο σκέλος και ένα δεύτερο σκέλος. Το δεύτερο σκέλος είναι το ίσον, το αποτέλεσμα. Στο πρώτο σκέλος όμως είναι μια σειρά από μεταβλητές. Κάθε μεταβλητή που αλλάζει, που μεταβάλλεται, αλλάζει το τελικό αποτέλεσμα. Αυτό που παρατηρούμε πλέον με απόλυτη ακρίβεια είναι ότι μετά τις εκλογές της 1ης Νοεμβρίου του 1920, όλες οι μεταβλητές αλλάζουν εις βάρος των ελληνικών συμφερόντων. Εις βάρος. Σε διπλωματικό επίπεδο. Η επαναφορά του Κωνσταντίνου στο θρόνο, του μόνου φιλογερμανού που έχει απομείνει στην Ευρώπη, δίνει την ευκαιρία σε αυτούς που ήδη δυσανασχετούσαν με την εξέλιξη, δηλαδή τους Ιταλούς και τους Γάλλους, να εγκαταλείψουν το συμμαχικό μέτωπο και τις υποχρεώσεις, αφού το έχουν ανακοινώσει κιόλας στην νέα κυβέρνηση, και να συνάψουν συμμαχίες με τον Κεμάλ. Ξαφνικά ο Κεμάλ από ένα περιθωριακό εθνικιστικό κίνημα μετατρέπεται σε ένα διεθνή συνομιλητή. Πολύ γρήγορα οι Ιταλοί και οι Γάλλοι υπογράφουν συμφωνίες με το κεμαλικό κίνημα. Το αναγνωρίζουν ως τη μοναδική τουρκική κυβέρνηση. Οι Αμερικανοί, αυτοί μένουν αδιάφοροι, είναι υπέρ της ακεραιότητας της Τουρκίας, δεν έχουν κηρύξει ποτέ τον πόλεμο στην Οθωμανική Αυτοκρατορία. Μπαίνουν το 17 στον Πρώτο Παγκόσμιο Πόλεμο μόνο κατά της Γερμανίας και της Αυστρο-Ουγγαρίας. Όχι όμως κατά της Οθωμανικής Αυτοκρατορίας. Οπότε η Ελλάδα μένει μόνη με τους Βρετανούς. Οι Βρετανοί μένουν έως το τέλος στο πλευρό των Ελλήνων, αλλά από εκείνο το σημείο και πέρα και αυτοί ουδετεροποιούνται. Ούτε δάνεια πια, ούτε εξοπλισμός. Με ενδιαφέρει πάρα πολύ, με πολύ συγκεκριμένα στοιχεία, η στάση της κάθε μεγάλης δύναμης. Γι' αυτό σε αυτό το κεφάλαιο, στο δεύτερο κεφάλαιο, έχω ξεχωριστά υποκεφάλαια. Η στάση της Γαλλίας, η στάση της Ιταλίας, η στάση της Μεγάλης Βρετανίας, η στάση των ΗΠΑ και βεβαίως η στάση της Σοβιετικής Ένωσης, που είναι μια άλλη ολόκληρη ιστορία και της αφιερώνω αργότερα ένα ολόκληρο κεφάλαιο. Λοιπόν, έτσι λίγο πολύ εξελίσσονται τα πράγματα και από εκεί και πέρα ο πόλεμος, ο διασυμμαχικός, μετατρέπεται σε ελληνοτουρκικό πόλεμο. Με την Ελλάδα μόνη της πια, με τους κεμαλιστές να έχουν προνομιακές συμμαχίες με πρώην συμμάχους μας και βεβαίως να φτιάχνουν τη Μεγάλη Συμμαχία με την νεαρή Σοβιετική Ένωση. Ως μια πολύ προσωπική στρατηγική του Λένιν, την οποία την είχε απλώσει ήδη από το
από τον Μάρτιο του 18 με τη συνθήκη του Μπρεζλιτόφσκ, συγκρουόμενος με όλη την αριστερά της Επανάστασης. Αυτό είναι ένα τεράστιο θέμα. Πάντα με απασχολούσε και γι' αυτό το μελέτησα σε βάθος και με τουρκικές πηγές. Και νομίζω ένα από τα κεφάλαια είναι ακριβώς η στάση της Σοβιετικής Ένωσης. Από τη συνθήκη του Μπρεζλιτόφσκ, Μάρτιος του 18, δηλαδή η μονομερή ειρήνευση όταν οι Μπολσεβίκοι παίρνουν την εξουσία τον Οκτώβριο του 18. Και ουσιαστικά εναντίον της σοσιαλδημοκρατικής κυβέρνησης του Κερένσκι, έτσι είναι η επανάσταση αυτή, και αποφασίζουν την ειρήνευση και αποδίδουν όλο την Ουκρανία και την Κρυμαία, που εκείνη και η κύρια βιομηχανική ζώνη της Ρωσικής Αυτοκρατορίας, στη Γερμανία. Δηλαδή, η σημερινή Ουκρανία και η Κρυμαία, έως τη συνθήκη των Βερσαλιών που υπογράφουν μετά τον Πρώτο Παγκόσμιο Πόλεμο, είναι γερμανικά εδάφη, με την υπογραφή του Βλαδίμιρου Ιλιτς Λένιν. Και αποδίδει όλο τον Νότιο Κάυκασο, δηλαδή Κάρς Αρνταχάν, στους Νεότουρκους. Τώρα, ο παππούς μου εμένα έρχεται από το Κάρς. Και είναι ακριβώς ένας από αυτούς τους 70.000 Έλληνες πρόσφυγες που λόγω της συνθήκης του Μπρεζλιτόφσκ φεύγουν μέσα στην υποεμφύλιο πόλεμο Ρωσία. Άθλιες συνθήκες, ταλαιπωρία, φοβερή. Ένα τεράστιο ελληνικό προσφυγικό πρόβλημα. Χιλιάδες οι νεκροί. Λοιπόν, και αυτό το κλείνει. Με την συνθήκη με τον Κεμάλ, τη Σοβιετοτουρκική Συνθήκη Φιλίας Συνεργασίας, εννοείται στρατιωτικής συνεργασίας και οικονομικής συνεργασίας, το Μάρτιο του 2021. Ποιο είναι αυτό το κομμάτι και γιατί συμβαίνουν όλα αυτά, ποιο είναι το ευρύτερο πλαίσιο, αυτό το μελετάω σε ένα από το τρίτο κεφάλαιο, πραγματικά, το οποίο θα άξιζε να το ξέρουμε, γιατί η κυρίαρχη άποψη είναι ότι επειδή ο Βενιζέλος τέλος 18, αρχές 19, στέλνει το ελληνικό εκστρατευτικό σώμα κατά των Πολσεβίκων στην Οδυσσό και στην Κρυμαία, ότι αυτή είναι η αιτία που οι Σοβιετικοί υποστήριξαν τον Κεμάλ. Καμιά σχέση. Είτε πήγε στρατό, είτε δεν πήγε, όλη αυτή η συμμαχία εντάσσεται σε μια νέα διεθνή σύγκρουση. Είναι η σύγκρουση πλέον, από τη στιγμή που ο Λένιν με τη συνθήκη του Μπρεζλιτόφσκ ουσιαστικά γυρίζει την πλάτη στο ευρωπαϊκό εργατικό κίνημα και συντρίβονται μετά τα κινήματα των Σπαρτακιστών κλπ. Στρέφεται προς την Ανατολή, σε μια αντιβρετανική κατεύθυνση και δημιουργεί μια σειρά σχέσεων με τα αντιβρετανικά, τα αντιαπικιακά κινήματα της Ανατολής. Αυτά τα κινήματα είναι ισλαμιστικά, εθνικιστικά, παντουρκιστικά. Ξεκινώντας από το Αφγανιστάν, δηλαδή η πρώτη συμφωνία είναι η Σοβιετο-Αφγανική Συμφωνία. Ακολουθεί συμφωνία με τους μουσουλμάνους της Περσίας, αντιβρετανική, με τους μουσουλμάνους της Ινδίας, για να καταλήξει το Μάρτιο του 2021 με τον Μουσταφά Κεμάλ Πασά. Δηλαδή δεν σχετίζεται σε καμία περίπτωση με την επέμβαση που έγινε στην Οδυσσό. Είναι αποτέλεσμα μιας νέας διεθνούς σύγκρουσης μεταξύ της νεαρής Σοβιετικής Ένωσης και της Βρετανικής Επικειοκρατίας. Η Ελλάδα ανήκει στο στρατόπεδο των Βρετανών, όπως και οι Αρμένοι. Τα δύο θύματα όλης αυτής της πολιτικής δεν είναι μόνο οι Έλληνες, είναι και οι Αρμένοι, που συνήθως τους ξεχνούμε. Οπότε αυτό το μελέτησα στο τρίτο κεφάλαιο. Και βεβαίως και τον απόϊχο που έχει και στην Ελλάδα, έτσι, και στα ελλαδικά πράγματα, αλλά είναι μεγάλο το θέμα. Αυτό είναι στο τέλος αυτού του κεφαλαίου. Και βεβαίως μετά προσπαθώ να μελετήσω τους πρόσφυγες. Οι πρόσφυγες είναι πολύ μεγάλη ιστορία στην Ελλάδα. Φανταστείτε, στα 5 εκατομμύρια των Ελλήνων έρχονται 1,5 εκατομμύριο πρόσφυγες το 2022. Από αυτούς θα καταμετρηθούν το 2028 1,2 και κάτι εκατομμύρια. Οι υπόλοιποι πού είναι? Και έρχεται μια ηνία ρίστη. Relief, μια ανθρωπιστική οργάνωση αμερικανική, η οποία σε έγγραφο μας λέει ότι στην Ελλάδα πέθαναν πάνω από 200.000 πρόσφυγες αυτά τα πρώτα χρόνια. Για φανταστείτε, 102 χρόνια πριν, 1,5 εκατομμύριο πρόσφυγες, εξαθλειωμένοι που έχουν έρθει στην Ελλάδα, τουλάχιστον αυτοί που ήρθαν από την Ιωνία ή αυτοί που έρχονται από τον Πόντο ή από την Νότια Ρωσία, που μένουν σε σκηνές. Δηλαδή, φανταστείτε, τέτοια εποχή, πώς ζούνε πριν από 102 χρόνια. Παιδιά, γέροντες, γυναίκες κλπ. Από την Ιωνία οι περισσότεροι άνδρες έχουν απομείνει πίσω και οι περισσότεροι, όπως ξέρετε, θα σφαγούν κλπ. Λοιπόν, το προσφυγικό είναι πολύ σημαντικό θέμα. Είναι σημαντικό θέμα σε όλα τα επίπεδα. Όλοι οι πρόσφυγες δεν ήρθαν εξαθλειωμένοι, όπως ήρθαν οι Σμυρνοί ή οι Πόντοι. Πολλοί πρόλαβαν και ήρθαν με τις περιουσίες τους, τις κινητές. Πολλοί που φύγαν πριν την καταστροφή φέραν ό,τι μπόρεσαν μαζί τους. Από την Ανατολική Θράκη, 200 και χιλιάδες Έλληνες φεύγουν με την κινητή τους περιουσία. Υπολογίζεται σήμερα ότι περίπου 50 εκατομμύρια χρυσές λίρες εισραίουν στην ελληνική οικονομία με την μικρασιατική καταστροφή. Και παράλληλα εισραίει και ένα άφθονο εργατικό φθηνό δυναμικό.
Έχεις δηλαδή όλες τις συνθήκες για να αρχίσει η βιομηχανική ανάπτυξη, αυτή που θα δούμε να εμφανίζεται στο τέλος της δεκαετίας του 20 και στη δεκαετία του 30. Ίσως είναι η πρώτη φορά που στην Ελλάδα βλέπουμε να είναι μια ορατή και αξιοπρόσεκτη αστική βιομηχανική ανάπτυξη. Βεβαίως όλα αυτά θα καθυστερήσουν λόγω της μεγάλης κρίσης, της κατάρρευσης της οικονομίας του 32 κλπ. Αποτέλεσμα του κράχ του 28 του Αμερικάνικου, έτσι. Πάντως, η προσφυγική έλευση στην Ελλάδα είναι αιμοδοσία για την Ελλάδα και για τις ελίτ που κυριαρχούν. Δεν έχασαν όλοι εξίσου, να είμαστε σίγουροι. Αυτοί που έχασαν πραγματικά με τη Μικρασιατική καταστροφή είναι οι Μικρασιάτες, οι Πόντιοι, οι Ανατολικοθρακιώτες, οι Κωνσταντινοπολίτες, γιατί υπονομεύτηκε η παρουσία τους. Όλα τα υπόλοιπα, Σεπτέμβριο, ανάγκη, λοιπόν, είναι αποτέλεσμα του 22. Οι Ήμβροι, οι Τενέδη και βεβαίως οι στρατιώτες που έχασαν τη ζωή τους εκεί και οι οικογένειες των στρατιωτών. Κερδισμένες είναι οι ελίτ, γιατί ξαφνικά εγκαταλειμμένες περιοχές έρημες γεμίζουν με κόσμο. Πληθυσμοί οι οποίοι δεν τους θεωρούν εθνικά έτσι, φιλικούς, όπως είναι οι Μουσουλμάνοι και οι Βούλγαροι, εκδιώκονται. Οι Βούλγαροι με τη συνθήκη του Νεηγεί, οι Μουσουλμάνοι με τη συνθήκη της Λοζάνης. Και στη θέση τους έρχονται ομοεθνείς πληθυσμοί, οι οποίοι είναι εργατικοί, αναπτύσσουν. Πολλοί ντόπιοι πληθυσμοί βγήκαν κερδισμένοι γιατί πήραν κομμάτια της ανταλλάξιμης περιουσίας. Η ανταλλάξιμη περιουσία, η περιουσία των προσφύγων, δηλαδή η ακίνητη περιουσία των μουσουλμάνων που θα έπρεπε να μοιραστεί στους πρόσφυγες, 1/10 είναι η αντιστοιχία αυτές, θα μοιραστεί εξίσου σε ντόπιους και σε πρόσφυγες. Ίσως ήταν πολύ λογικό, αλλά ξαφνικά βρεθήκαν και οι άκληροι ντόπιοι με ακίνητες περιουσίες, με έγκυα περιουσία. Δηλαδή, αυτό που έχει πολύ ενδιαφέρον είναι ότι οι πρόσφυγες αναπτύχθηκαν, αυτοί που πήγαν στις αγροτικές περιοχές αποκαταστάθηκαν σχετικώς, πήραν κάποιους κλήρους. Αυτοί που ήταν οι πιο αδικημένοι ήταν οι αστεί πρόσφυγες. Αυτό για δεκαετίες θα παραμείνει ένα ζήτημα της αποζημίωσης των αστών προσφύγων. Η συνθήκη της Λοζάνης προέβλεπε ότι αποζημιώνονται με βάση τις περιουσίες που έχουν αφήσει στην πατρίδα τους. Και οι Μουσουλμάνοι που θα πάνε στην Τουρκία και οι Έλληνες που θα έρθουν στην Ελλάδα. Βεβαίως οι περιουσίες είναι 1/10 κατελάχιστο. Φανταστείτε, οι περιουσίες των Ελλήνων της Οθωμανικής Αυτοκρατορίας είναι τεράστιες. Είναι αυτό που σας είπα. Ελέγχουν το 50% του Οθωμανικού κεφαλαίου. Το βλέπουμε στα κίνητα που ακόμα έως σήμερα είναι όρθια. Τις εκκλησίες που έχουν χτίσει. Από εκεί φαίνεται και ο πλούτος. Είναι οι περιουσίες των 2,2 εκατομμυρίων όπου ήταν το 1914. Οι οποίες εξισώνονται ουσιαστικά με τις περιουσίες των 360.000 μουσουλμάνων που απελάβνονται στην Τουρκία. Και αυτό, ενώ έτσι γίνεται στην πραγματικότητα, με τη συνθήκη του 30, τη συνθήκη της ομαλοποίησης των ελληνοτουρκικών σχέσεων, νομοθετείται κιόλας ότι αυτές είναι ίσες περιουσίες. Και από εκεί ξεκινάει και μια άλλη πολιτική ιστορία της Ελλάδας, που είναι πολύ ενδιαφέρουσα. Λοιπόν, οι πρόσφυγες αποκαταστάθηκαν με τις δικές τους δυνάμεις και με δάνεια που τους έδωσε το ελληνικό κράτος ή η διεθνής κοινότητα. Τα δάνεια αυτά μέσα σε 10 χρόνια τα έχουν αποπληρώσει. Και από εκεί και πέρα, όλη η φοροδοτική απόδοση των προσφύγων ενισχύει και ισχυροποιεί το ελληνικό κράτος. Είναι πραγματικά μια πολύ μεγάλη επένδυση για το ίδιο το ελληνικό κράτος η προσφυγιά. Και αυτό το έχουν διατυπώσει και σε πολύ υψηλό επίπεδο με πολύ συγκεκριμένες απόψεις. Ένα κεφάλαιο άλλο που με ενδιαφέρει και είναι εντελώς άγνωστο, γιατί το προσφυγικό σίγουρα έχει κάπως μελετηθεί, το ξέρουμε. Και κατά τόπους έχουν γίνει μελέτες, τι έχει γίνει στη Μυτιλήνη, τι έχει γίνει στην Κρήτη, τι έχει γίνει στην Κεντρική Μακεδονία. Ένα τελείως άγνωστο θέμα είναι οι Μικρασιάτες πρόσφυγες που έχουν καταφύγει στη Σοβιετική Ένωση, στη Ρωσία και στη Σοβιετική Ένωση. Είναι πολλοί, οι οποίοι μαζί με τους παλιότερους μετανάστες δημιουργούν αυτό που θα λέγαμε Σοβιετικό Ελληνισμό του Μεσοπολέμου. Είναι αυτό που αρχικά μελέτησα εγώ επί της ουσίας. Είναι ένας πολύ σημαντικός πληθυσμός. Είναι Μικρασιάτες, πως είναι Πόντιοι, κυρίως Πόντιοι, αλλά και όχι μόνο. Είναι και πολλοί Κωνσταντινοπολίτες που καταφεύγουν εκεί κλπ. Μικρασιάτες που καταφεύγουν εκεί. Συνδέονται με τις μεγάλες ανακατατάξεις, τις ιδεολογικές ανακατατάξεις, την Πολσεβικική Επανάσταση και όλα αυτά. Λοιπόν, αυτοί οι άνθρωποι είναι ανιθαγενείς. Με βάση τη δίκη της Λοζάνης πρέπει να έρθουν στην Ελλάδα. Η Ελλάδα όμως δεν τους θέλει και το 28 τους απαγορεύει την κάθοδό τους στην Ελλάδα. Τους θεωρεί με δύο επιχειρήματα, τουλάχιστον το έγγραφο που βρήκαμε στο αρχείο του Υπουργείου Εξωτερικών, πρώτον ύποπτους κομμουνιστικών ιδεών και δεύτερον ότι η Ελλάδα δεν μπορεί πλέον να περιθάλψει σε άλλους πρόσφυγες.
Οπότε αυτοί οι καημένοι μένουν ανιθαγενείς στη Σοβιετική Ένωση. Είναι η μεγαλύτερη ομάδα μη Σοβιετικών υπηκόων που υπάρχει στη Σοβιετική Ένωση. Και είναι ακριβώς αυτή η ομάδα που θα κατακρεουργηθεί το 1937, όταν θα αλλάξει η εσωτερική πολιτική της Σοβιετικής Ένωσης και από τον πολυπολιτισμό και από την ανοχή και από την ενίσχυση των εθνικών πολιτισμών, θα πάει στον νεκροσισμό και στην καταπίεση των μικρών εθνωτικών μειονοτήτων. Και θα ξεκινήσει από τις 15 εθνωτικές ομάδες, μειονοτικές ομάδες, που θεωρούν ότι έχουν μητέρα πατρίδα στον καπιταλιστικό κόσμο και άρα θα πρέπει να τις εξοντώσουν. Αυτή είναι η παραφροσύνη του σταλινισμού, που εξοντώνει τις ηγεσίες τους. Οι ηγεσίες τους είναι όλοι κομμουνιστές. Εγώ δεν μεταξύ έτυχα να μελετήσω μια ελληνική κομμουνιστική εφημερίδα, η οποία είναι στα ελληνικότερη των σταλινικών. Είναι παρανοϊκό αυτό που συμβαίνει. Και γι' αυτό και πολλοί φίλοι που σήμερα εντάσσονται στο χώρο το φιλικό δεν κατανοούν γιατί αυτό συμβαίνει. Και όμως συνέβη. Και όμως είναι. Κλείσαν τα ελληνικά σχολεία, καταστράφηκαν τα ελληνικά τυπογραφεία, υπήρχαν αυτόνομες ελληνικές σοβιετικές περιοχές, σταμάτησαν κλπ. Τι έγινε αυτός ο κόσμος που έμεινε εκεί, παγιδεύτηκε. Παγιδεύτηκε. Και το 49 θα έρθει η δεύτερη φάση των διώξεων και θα τους στείλουν στο Καζαχστάν, ας πούμε, κοντά στα ρωσοκινέζικα σύνορα, γιατί είναι ένας πληθυσμός που θα δουλέψει σε περιοχές για την ανάπτυξή τους, σε μεταλλεία, σε βαμβακοκαλλιέργειες κλπ. Είναι μια, η μεγαλύτερη ελληνική τραγωδία είναι αυτό που θα συμβεί στους πρόσφυγες που κατέφυγαν στην πρώην Σοβιετική Ένωση. Γιατί είναι παγιδευμένοι μεταξύ μιας Ελλάδας μητέρας πατρίδας που δεν τους θέλει και μιας Σοβιετικής Ένωσης που έχει περάσει πια στον αστερισμό της σταλινικής τρομοκρατίας. Αυτό είναι το φοβερό που συμβαίνει με αυτούς τους ανθρώπους. Αυτό που βέβαια που δεν είπαμε στο πρώτο κεφάλαιο είναι τι μοίρα επιφύλαξε σε όλους αυτούς η Ελλάδα λίγο πριν την καταστροφή. Η Ελλάδα, όπως σας είπαμε, ακολούθησε μια ορθολογική πολιτική όπου όλες τις μεταβλητές τις μετέβαλε εις βάρος των ελληνικών συμφερόντων. Με αποτέλεσμα να έρθει η στρατιωτική ήττα του Αυγούστου του 22. Τον Αύγουστο του 22 οι Έλληνες ιτήθηκαν στρατιωτικά. Και ξέρουν οι στρατιωτικοί μας ότι όταν ιτάσε στρατιωτικά υπάρχουν συγκεκριμένες αιτίες. Έτσι δεν είναι, τις οποίες σήμερα τις ξέρουμε όλες. Αυτό είναι. Τι έκανε η επίσημη Ελλάς. Η Ελλάς ήξερε από την αρχή του 22 που προσπαθούσε να βρει τρόπο να φύγει η βασιλική κυβέρνηση, έτσι, Γούναρης Πρωτοπαπαδάκης ουσιαστικά, και εκλιπαρούσε τους συμμάχους να μεσολαβήσουν. Οι σύμμαχοι τους λένε φύγετε από τη Μικρασία. Ακόμα και οι Βρετανοί. Άντε να κρατήσετε την Ανατολική Θράκη, θα το συζητήσουμε. Και λέει ο Γούναρης ότι μα κι αν φύγουν, θα τους φάξουν οι Τούρκοι. Δηλαδή ξέρουν από την άνοιξη του 22 ότι η αποχώρηση της Ελλάδας από τη Μικρασία σημαίνει καταστροφή του ελληνισμού. Δεν υπάρχει ουδέν σχέδιο σωτηρίας του πληθυσμού αυτού. Και τέλος πάντων πλησιάζουμε προς τον Ιούλιο και τον Ιούλιο βγαίνει αυτός ο φοβερός νόμος 2870 κάθετος του 22 που απαγορεύει την κάθοδο κυρίως των ποντίων, στρέφεται κατά των ποντίων, που απαγορεύει τη μετακίνηση άνευ επίσημης αδείας στο Αιγαίο. Όμως ο νόμος αυτός εφαρμόζεται ένα μήνα μετά στην Ιωνία. Οι Έλληνες έχουν Οθωμανική υπηκότητα. Οι επίσημες ελληνικές αρχές επιτρέπουν την έξοδο μόνο ποιον, των Ελλήνων ελληνικής υπηκότητας. Οι Έλληνες Οθωμανικής υπηκότητας απαγορεύονται να φύγουν. Και βεβαίως ξέρουμε από εκεί και πέρα τι θα γίνει. 5 μέρες πριν μπει ο τουρκικός στρατός στη Σμύρνη, φεύγει και η τελευταία εντολή της ελληνικής κυβερνήσεως με την υπογραφή του Πρωθυπουργού Πέτρος Πρωτοπαπαδάκης, που λέει ότι μην επιτρέψετε τους Έλληνες Μικρασιάδες να αποχωρήσουν ουδέν καν τους ευπόρους τους έχοντας ιδία δυνατότητα. Δηλαδή, ένα έγγραφο που από πάνω λέει: η Σμύρνη πρόκειται να καταστραφεί. Δηλαδή, είναι το υπέρτατο ενδοεθνικό έγκλημα που μπορεί να κάνει κάποιος. Κι όμως έγινε. Αυτό και εξηγεί και γιατί μετά έπεσε αυτή η απόλυτη σιωπή, θα λέγαμε, απέναντι σε αυτά τα γεγονότα. Έτσι λίγο πολύ εξελίχθηκαν τα πράγματα. Και τελειώνω με το τελευταίο κεφάλαιο, το οποίο ήταν ένα κεφάλαιο, ίσως το πιο θλιβερό κεφάλαιο, δεν το πιστεύεις στην αρχή. Πριν από αρκετά χρόνια, ένας ιστορικός Αρμενοαμερικανός, ο οποίος έκανε αποδελτίωση τους New York Times, πέφτει το Δεκέμβριο του 24 πάνω σε μια είδηση ότι 50 τόνοι ανθρώπινων οστών έχουν πωληθεί και πηγαίνουν προς τη Μασσαλία για εμπορική, για βιομηχανική χρήση. Και μου το στέλνει και μου λέει: τι είναι αυτό? Και αρχίζουμε και ψάχνουμε. Και τελικά αυτό που αποδείχθηκε είναι εφιαλτικό. Είναι το τέλος του μικρασιατικού ελληνισμού εντελώς. Στο τέλος, αυτό που είχαν να διαχειριστούν οι Κεμαλικοί, οι οποίοι κυριάρχησαν, ποια ήταν? Τα οστά. Τι άφησαν πίσω τους οι άνθρωποι που φύγαν? Οστά. Μιλάμε για εκατοντάδες χιλιάδες νεκροί μαζί με τους στρατιώτες. Έτσι, πια έχουμε πολύ μεγάλη απώλεια των εχμάλωτων στρατιωτών. Λοιπόν, μέχρι στιγμής έχουμε βρει 3 πλοία. Τα 2 φεύγουν από τα Μουδανιά, το 1 φεύγει από την Σμύρνη, φορτωμένα με οστά, ανάμεικτα, ανθρώπων και ζώων.
τα οποία τα αγοράζουν. Τα δύο τα αγοράζουν Γάλλοι και πηγαίνουν στη Μασσαλία, το τρίο τα αγοράζουν Ολλανδοί και πηγαίνει στο Άμστερνταμ. Τι τα θέλαν τα οστά? Τα οστά από πάντα ήταν για βιομηχανική χρήση. Λίπασμα για τα χωράφια. Ενίσχυση των πύληνων. Τα πύληνα γίνονται πολύ σκληρά, σκληρότερα όταν μπει μέσα σκόνη οστών. Λεύκανση της ζάχαρης. Τέλος πάντων, βιομηχανική χρήση. Το θέμα είναι ότι πουλήθηκαν. Τα πλοία περνούν μέσα από τα ελληνικά λιμάνια. Σταματούν στα ελληνικά λιμάνια γιατί πρέπει να βάλουν άνθρακα ή πετρέλαιο, ανάλογα με το πώς κινούνται. Τα πλοία είναι βρετανικά. Και ξεσηκώνονται οι πρόσφυγες γιατί οι πρόσφυγες βλέπουν ότι τα πλοία αυτά είναι γεμάτα με ανθρώπινα οστά. Και το ένα σταματάει στη Σάμο που το εντοπίζουν, το άλλο σταματάει στη Θεσσαλονίκη. Δύο πλοία εντόπισαν. Ζήτησαν από την ελληνική κυβέρνηση, είναι η κυβέρνηση Μιχαλακόπουλου, να τα σταματήσει. Παρεμβαίνει ο Βρετανός πρόξενος, λέει: πώς θα σταματήσει? Αυτή είναι βρετανική περιουσία, τα μεταφέρεται από βρετανικά πλοία. Και έτσι λοιπόν τα άφησαν, πέρασαν μέσω των ελληνικών λιμανιών και πήγαν για βιομηχανική χρήση. Δηλαδή, δεν νομίζω ότι υπάρχει πιο εφιαλτικό τέλος για τον μικρασιατικό ελληνισμό.